Πάμε να κάνουμε μια βόλτα στο πάρκο Ροδό, που είναι ένα από τα πιο δημοφιλή σημεία εδώ στην πόλη του Μοντεβιδέου. Μου αρέσει πάρα πολύ το πάρκο, έχουμε ξανάρθει. Είναι αυτό εδώ, είναι κεντρικό, έχει όμορφη φύση παντού. Έρχονται οι άνθρωποι για να κάνουν τη βόλτα τους, για να βγάλουν το σκύλο τους βόλτα, για να ακούσουν μουσική, για να περπατήσουν, για να κάνουν το οτιδήποτε. Είναι το σημείο κατατεθέν της πόλης, το σημείο συνάντησης. Είναι πολύ κοντά βέβαια και στην παραλία Ραμίρες που βρίσκεται πίσω μας αυτή τη στιγμή. Και τώρα πλησιάζουμε σε ένα κεντρικό συντριβάνι. Αυτό εδώ. Ακούμε τον ήχο των πουλιών και βλέπουμε δέντρα δεξιά, αριστερά. Υπάρχει γρασίδι, θάμνη, υπάρχουν δημόσιες τουαλέτες. Και σε αυτό το πάρκο επίσης γίνονται αρκετές συναυλίες. Μία άλλη φορά που είχαμε περάσει υπήρχε μια συναυλία σε μια γωνιά, μια άλλη συναυλία στην αντίθετη πλευρά του πάρκου. Γενικότερα υπάρχουν πολλά δρόμενα που διαδραματίζονται σε αυτό το σημείο της πόλης. Σήμερα έβρεχε νωρίτερα, γι' αυτό έχει και λίγες λάσπες από εδώ και από εκεί. Ακόμα ο ουρανός είναι συννεφιασμένος, αλλά παρόλα αυτά αυτό το πάρκο έχει κάτι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Κανονικά είναι γεμάτο με κόσμο, ιδίως τα Σαββατοκύριακα. Υπάρχουν βουκαμβίλιες, δεξιά και αριστερά αυτή τη στιγμή βλέπουμε ψηλούς φοίνικες και πλησιάζουμε προς ένα μέρος όπου έχει και ένα ριάκι. Για να δούμε. Μ' αρέσει η βόλτα μου εδώ. Σου αρέσει το πάρκο εδώ? Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το μονοπάτι με τους φοίνικες. Το σκέφτηκαν πάρα πολύ καλά να βάλουν τους φοίνικες δεξιά και αριστερά που έχουν φυτέψει κατά μήκος του μονοπατιού και αισθάνεσαι ότι κατά μία έννοια σου έχουν στρώσει το κόκκινο χαλί εδώ της φύσης. Το πράσινο φοίνικα σου έχουν στρώσει συγκεκριμένα. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Φτάσαμε στην λίμνη. Λίμνη ή ριάκι, μάλλον λίμνη. Είναι μια τεχνητή λίμνη που βρίσκεται εδώ μες στο πάρκο Ροδό. Πανέμορφο μέρος, πραγματικά. Έχουμε και μια γέφυρα εδώ. Τι όμορφο μέρος. Ναι. Βλέπουμε ότι υπάρχουν φυτά τα οποία βρίσκονται μέσα στο νερό. Νούφαρα δεν βλέπω αυτή τη στιγμή, αλλά... Έχουμε και ένα άγαλμα, έτσι, στο βάθος μέσα στη λίμνη. Έχουμε ένα άγαλμα το οποίο μοιάζει και με άγαλμα ελληνικό, θα έλεγα. Πολύ ωραίο. Εγώ δεν το βλέπω. Α, είναι στο βάθος, κατάλαβα. Εδώ έχουμε και ένα σκύλο. Έχει έρθει να κάνει τη βόλτα του. Βουκαμβίλια μπροστά. Έχει και άλλα μνημεία το πάρκο. Είναι υπέροχο μέρος για να κάνεις τη βόλτα σου. Πραγματικά καταπληκτικό μέρος. Έβγαλε και ήλιο τώρα και φωτίζει ακόμα περισσότερο το πράσινο. Έρχεται από την παραλία ο ήλιος. Βλέπεις τις σκιές μας. Τις βλέπω, ναι. Κάνουν και αυτές βόλτα στο πάρκο. Μοιάζουν εμάς, αλλά είναι εμείς. Η βόλτα της σκιάς. Πολύ ποιητικό. Και τι σημαίνει εμείς στην πραγματικότητα? Έπιασε η όρεξη, σου ήρθε η όρεξη να φιλοσοφήσεις από ό,τι βλέπω στο πάρκο. Είδα τη σκιά και λέω, μου ήρθαν μερικές ιδέες βλέποντας τη σκιά να περπατάει σε αυτό το όμορφο μέρος. Εδώ υπάρχει και το σημείο που είχαμε παρακολουθήσει μια θρυλική συναυλία metal πριν από μερικές μέρες, μερικές εβδομάδες μάλλον. Και εδώ είχε γίνει κι άλλη συναυλία, άρα είναι ένα μέρος που έρχονται οι καλλιτέχνες για να παρουσιάσουν τα έργα τους. Εδώ βρήκαμε άλλο ένα συντριβάνι μέσα στο πάρκο Ροδό και εδώ μπορούν να έρθουν επίσης οι άνθρωποι για να κάνουν ποδήλατο. Θαλάσσιο ποδήλατο, δηλαδή υδάτινο ποδήλατο και υπάρχει και ένα πουλί πάνω το οποίο αγναντεύει πάνω στο ποδήλατο. Τέλειο σημείο. Το συντριβάνι βρίσκεται λίγο πιο δίπλα. Ωραία δεν είναι? Πολύ ωραίο και γαλήνιο μέρος. Πλησιάζουμε το συντριβάνι. Θες να κάνεις μια βουτιά? Ναι, αμέ. Για να σε δω. 3, 2. Πλάκα κάνεις. Βλέπω ουράνιο τόξο. Στο κέντρο. Ναι, ένα μικρό ουράνιο τόξο. Και ένα κάστρο. Ναι, εδώ υπάρχει ένα κάστρο όντως στο πάρκο. Δεν ξέρω τι ρόλο παίζει ακριβώς, ποιο σκοπό εξυπηρετεί το κάστρο. Αλλά είναι πολύ ενδιαφέρον ότι έχουν ένα κάστρο ακριβώς στο κέντρο του πάρκου. Και τουαλέτες πίσω σου. Ναι, χημικές όντως, τουαλέτες. Χημικές, αυτές τις έχουν βάλει γιατί έχουν αρχίσει ένα παζάρι εδώ, χριστουγεννιάτικο παζάρι. Και βλέπουμε πολλές ας πούμε τέντες, πολλά κιόσκια που έχουν στηθεί εδώ πέρα για να πουλήσουν τα προϊόντα τους οι άνθρωποι που έφεραν τα προϊόντα τους εν ώψη Χριστουγέννων και γι' αυτό τοποθετούν επιπρόσθετα μερικές χημικές τουαλέτες εδώ, ενώ υπάρχουν ήδη τουαλέτες στο πάρκο.
Απέναντι βλέπουμε το Castillo del Parque Rodó, δηλαδή το κάστρο του Πάρκο Ροδό. Να το λοιπόν σε όλο του το μεγαλείο. Αυτή τη στιγμή με το υπέροχο φως που έχουμε προς το τέλος της ημέρας, δεν έχει δύσει ακόμη ο ήλιος, αλλά σε λίγο θα δύσει και αυτό δίνει πραγματικά μια ιδιαίτερη ομορφιά στο τοπίο. Και η αντανάκλαση του νερού δίνει μια ιδιαίτερη ομορφιά. Ναι. Χριστουγεννιάτικη αγορά στο Πάρκο Ροδό με αρτεζανίες, δηλαδή αχυροποίητα προϊόντα που έχουν φέρει οι πολιτές εδώ να πουλήσουν εν ώψη Χριστουγέννων. Ωραίο είναι να κάνεις τη βόλτα σου και να βρίσκεσαι ανάμεσα σε πάγκους οι οποίοι πουλάνε τόσο δημιουργικά αντικείμενα. Όπως αυτά για παράδειγμα, τα είδαμε και εχθές. Ναι, χθες το βράδυ περάσαμε, κάναμε μία βόλτα, μάλιστα μιλήσαμε με έναν από τους πολιτές και ρωτήσαμε πώς γίνεται εδώ ακριβώς η διαδικασία, δηλαδή πώς μπορεί κάποιος να έρθει να εκθέσει τα προϊόντα του εδώ, να έχει τέλος πάντων το stand του, και μας είπαν ότι κάνουν αίτηση στο Δήμο. Ο Δήμος έχει ένα συγκεκριμένο αριθμό θέσεων που δέχεται εδώ πέρα να έρθουν από πολιτές δηλαδή, και ανάλογα με την πρόταση που έχει να κάνει ο πολιτής, δηλαδή τι είδους προϊόντα πουλάει, ποια είναι η ιδέα πίσω από τα προϊόντα του κλπ, τον δέχονται ή τον απορρίπτουν. Και μάλιστα η σειρά προτεραιότητας κατά μία έννοια που υπάρχει στις τοποθεσίες έχει να κάνει και με τα αντικείμενα και με το πόσο δημοφιλή θεωρεί ο Δήμος ότι θα είναι. Το πιο δημοφιλές μέρος εδώ είναι δίπλα στο stage και έτσι τους κατά μία έννοια τους καλύτερους με βάση τα κριτήρια προτεραιότητας που είχαν εκεί πέρα οι άνθρωποι του Δήμου τους έχουν τοποθετήσει κοντά στο stage, και κάποιοι άλλοι έχουν ας πούμε μία θέση που δεν ήταν τόσο δημοφιλής. Ένας πάγκος με βιβλία, με ρούχα, γοργόνα, μια στολή γοργόνας. Όμορφα πράγματα, πολύ ωραία. Αρχικά αυτό το παζάρι ήταν παζάρι βιβλίου και σιγά σιγά επεκτάθηκε και σε άλλα προϊόντα και πλέον έχει λίγο απ' όλα εδώ. Ο Δήμος παίρνει κάποια χρήματα φυσικά από όλο αυτό που γίνεται, γιατί κάθε stand πρέπει να πληρώσει κάποια χρήματα, υπάρχουν κάποια έξοδα για το ρεύμα, για το χώρο που νοικιάζεται, και φυσικά πληρώνουν και φόρους γιατί όλοι κόβουν αποδείξεις, μπορείς να πληρώσεις με κάρτα. Μάλιστα εδώ στην Ουρουγουάη υπάρχει και ένα ενδιαφέρον φαινόμενο που αν πληρώνεις με κάρτα από το εξωτερικό και έχει κάποια σχέση με τουριστικά, με εστιατόρια ή κάτι που τέλος πάντων που έχει σχέση με τον τουρισμό, έχεις 18% έκπτωση. Έτσι να το έχετε υπόψη σας όταν έρθετε στην Ουρουγουάη, αν έρθετε για επίσκεψη, αν πληρώνετε με κάρτα θα έχετε κάποια έκπτωση σε κάποια μέρη. Και εδώ είναι το μέρος όπου οι άνθρωποι θα έρθουν αργότερα να φάνε. Καντίνες με φαγητό, με ποτά. Ναι, εδώ έχουμε ποτά. Εδώ έχουμε Γιάγκερ, λέει, μοσίτο, όχι μοχίτο, συγγνώμη, το διάβασα λάθος. Μοχίτο εξώτικο, φερνέ. Το φερνέτ είναι ένα ποτό εδώ της Αργεντινής και της Ουρουγουάης. Είδα και καϊπιρίνια, έχουμε πολλά κοκτέιλ δηλαδή, εδώ πολλές επιλογές. Στα 300 με 350 Ουρουγουανά πέσος. Πόσο να πούμε ότι είναι αυτό, περίπου 7-8 ευρώ. Και υπάρχουν τραπεζάκια με καρέκλες πάνω στα γρασίδια. Πάρα πολλές καντίνες. Χάμπουργκερ, μπύρες, πατάτες, hot dog, πίτσες. Εντάξει, είναι γρήγορα φαγητά τα περισσότερα. Να δούμε λίγο και την τιμή του μπέργκερ και να επαληθεύσω αν όντως τα 350 Ουρουγουανά πέσος ήταν σωστά η μετατροπή που έκανα στο μυαλό μου προηγουμένως. Ναι, 7,60 περίπου. Λοιπόν, ένα ποτό, ένα μπέργκερ, μιλάμε για γύρω στα 7,60 ευρώ. Εδώ, όποιος έρθει αργότερα θα βρει και παγωτά. Τώρα αρχίζουν οι άνθρωποι να έρχονται, τώρα στείνουν τις καντίνες τους και τους πάγκους με τα προϊόντα τους. Είναι δηλαδή ένα νυχτερινό παζάρι. Και εδώ έχουμε φτάσει στο τέλος, σχεδόν. Βλέπουμε ότι είναι ας πούμε σαν φορτηγά, σαν καντίνες, με ένα τρίκυκλο βλέπουμε κιόλας εκεί, ναι, παραπέρα. Είναι τα λεγόμενα food trucks, εδώ αυτά είναι food trucks. Και εδώ στο τέλος έχουμε αρέπες, κατσάπας και τεκένιος. Τεκένιος μας είπε κάποιος ότι είναι σαν κροκέτες, καστεροκροκέτες, τηγανιτές. Οι αρέπες είναι ένα φαγητό από την Κολομβία, αν και υπάρχει μια διαμάχη Βενεζουέλα-Κολομβία και ενδεχομένως να είναι από τη Βενεζουέλα εδώ που τα λέμε οι αρέπες. Σε κάθε περίπτωση η αρέπα είναι, να το πούμε κάτι σαν κρεπά, καλά το λέω, χοντρή κρεπά ας πούμε. Είναι δύσκολο, ναι. Δεν το έχουμε εμείς για να μπορέσουμε να το παρομοιάσουμε με κάτι, αλλά ας πούμε ότι είναι κάτι σαν
μία χοντρή κρέπα η οποία όμως είναι πιο μικρή σε διάμετρο. Σαν ψωμί, αλλά σαν τηγανόψωμο, πώς να το χαρακτηρίσουμε. Μία ψωμένια κρέπα ή ένα Ναι. ψωμί σε σχήμα κρέπας. Ναι.